Χειμώνας, 5 Ιανουαρίου. Στην πετρούσα της Δράμας. Καθώς το φως χάνεται πίσω από τα βουνά, οι δρόμοι και τα στενά σοκάκια γεμίζουν με παράξενους ήχους. Από τις ρεματιές και τα δάση αναδύονται πλάσματα άγρια στην όψη, μα με καρδιά καθαρή και ριζωμένη στην παράδοση. Στο βαρύ τους βήμα κρέμονται μεγάλα κουδούνια και κάθε τους ήχος διαπερνά τον παγωμένο αέρα σαν επίκληση στη γη. Γιατί ο σκοπός τους είναι να ξυπνήσουν τη φύση, να θυμίσουν στο χώμα και στα δέντρα πως η άνοιξη περιμένει πριν ο χειμώνας παραταθεί και η σιωπή απλωθεί για πολύ. Και όταν η 6η Ιανουαρίου ξημερώνει, η νύχτα υποχωρεί και η τελετουργία του Μπάμπιντεν επιστρέφει ξανά. Ένα κάλεσμα αιώνων που ταξιδεύει από στόμα σε στόμα, από καρδιά σε καρδιά, για να κρατήσει ζωντανό το μυστήριο και τη μνήμη του τόπου. Στο χείλος του φαραγγιού του Φαλακρού απλώνεται η Πετρούσα. Μια κοινότητα με βαθιές ρίζες και ισχυρό αίσθημα συλλογικότητας. Ένας τόπος που γεννήθηκε μέσα από μετεγκαταστάσεις, σεισμούς και ξαναχτισμένες ζωές, αλλά κράτησε πάντα ζωντανή την ανάγκη για γιορτή και δημιουργία. Κάθε χρόνο στις 6, 7 και 8 Ιανουαρίου αυτή η ανάγκη εκφράζεται στο έθιμο του Μπάμπιντεν, τη σημαντικότερη γιορτή των κατοίκων. Για 3 μέρες όλο το χωριό γίνεται μια μεγάλη οικογένεια. Πομπές, γλέντια, χορός, τραγούδι και το πανταχού παρόν πνεύμα της περιπαικτικότητας. Κεντρικό σύμβολο είναι ο αράπης, με τον χαρακτηριστικό ήχο των κουδουνιών και τη μελωδία του λεβέντικου που ταυτίζεται με την πετρούσα. Το δρόμενο έχει ευεργετικό χαρακτήρα. Το κουδούνισμα ξυπνά τη γη για τη νέα χρονιά, συνδέοντας σύγχρονη γιορτή, παλαιές αγροτικές αντιλήψεις και παλιότερες τελετουργικές μορφές. Σήμερα το Μπάμπιντεν αποτελεί συλλογική πρακτική και πολύτιμο στοιχείο ταυτότητας. Μια γιορτή που κρατά ενωμένη την κοινότητα, μεταδίδοντας το αίσθημα συνεκτικότητας από γενιά σε γενιά. Ο τρόπος ντυσίματος που παρουσιάζεται έχει παγιωθεί από τη δεκαετία του 2000 και μετά. Παλαιότερα υπήρχαν σημαντικές διαφοροποιήσεις στις στολές των αράπηδων. Η παρουσίαση δεν λειτουργεί ως εγχειρίδιο, ούτε επιβάλλει στους μελλοντικούς συμμετέχοντες να την ακολουθήσουν. Κάτι τέτοιο θα ήταν αντίθετο με το πνεύμα ελευθερίας που χαρακτηρίζει το Μπάμπιντεν. Αρχικά συγκεντρώνονται και προετοιμάζονται τα υλικά της στολής, το γυλαίκο, τα πόδια και η μάσκα, όλα από ελαφρώς επεξεργασμένο δέρμα τράγου. Απαραίτητα είναι επίσης 3 παντελόνια και μια κουβέρτα. Τα παντελόνια ράβονται μεταξύ τους, ώστε ο υποψήφιος να περνά το κεφάλι και να εφαρμόζουν στους ώμους, προστατεύοντάς τους από τα σχοινιά των κουδουνιών. Η κουβέρτα τοποθετείται γύρω από την κοιλιά για προστασία κατά την κρούση των κουδουνιών. Αφού ετοιμαστούν τα μέρη της στολής, δένονται και ζυγίζονται τα κουδούνια, διαμορφώνοντας τη λεγόμενη ντουζίνα της πετρούσας. Σήμερα χρησιμοποιούνται 6 κουδούνια. 2 μπατάλια μπροστά στο ύψος της κοιλιάς και 4 τσάνια στην πλάτη, λίγο πάνω από τη μέση. Τα τσάνια έχουν διαφορετικά μεγέθη και τοποθετούνται στη σωστή σειρά, από τη μία πλευρά στην άλλη.
Τα κουδούνια στρώνονται στο πάτωμα και μέσα από τις δερμάτινες θήκες τους περνιέται ένα σκοινί, ώστε οι αποστάσεις να είναι απόλυτα συμμετρικές. Ούτε πολύ κοντά, ούτε πολύ μακριά. Αυτό το στάδιο είναι καθοριστικό. Τα κουδούνια που είναι πολύ κοντά μπορεί να χτυπήσουν και να σπάσουν, ενώ αν δεν είναι συμμετρικά δεμένα, ο ήχος δεν θα είναι αρμονικός και η εικόνα θα χάσει την ομορφιά της. Το ντύσιμο του αράπη ξεκινά με ταραμένα παντελόνια γύρω από το λαιμό. Έπειτα τυλίγεται σφιχτά η κουβέρτα στη μέση και την κοιλιά και ράβεται με πλαστικό σπάγκο χρησιμοποιώντας την κουμπέρνιτσα. Το ράψιμο γίνεται από έμπειρα άτομα ώστε η στολή να είναι σταθερή αλλά χωρίς να πιέζει. Στη συνέχεια φοριούνται τα δερμάτινα πόδια. Παλαιότερα ράβονταν πάνω στην κουβέρτα, αλλά σήμερα στηρίζονται με ζώνες ασφαλείας σαν τυράνδες για να μην πέσουν με την κίνηση. Τελευταίο μπαίνει το στενό δερμάτινο γυλαίκο. 2 βοηθοί το σηκώνουν. Ο αράπης περνά από κάτω με τα χέρια ψηλά και εκείνοι τραβούν με δύναμη προς τα κάτω. Στο τέλος, ελέγχεται ότι η κουβέρτα παραμένει σωστά στη θέση της. Το τελικό δέσιμο των κουδουνιών γίνεται μετά το ντύσιμο των ρούχων. 2 βοηθοί σηκώνουν τις άκρες του σκοινιού με τα δεμένα κουδούνια και τις φέρνουν μπροστά στον κορμό. Ένας τρίτος κρατά το πίσω μέρος του σκοινιού ανάμεσα στα τσάνια, στο ύψος που ταιριάζει σε αυτόν που θα τα φορέσει. Γίνεται πρώτα ένας κόμπος μπροστά στο κέντρο του σώματος. Στη συνέχεια, οι άκρες περνιούνται χιαστοί πίσω και πάλι μπροστά μέσα από όλες τις δερμάτινες θήκες των κουδουνιών. Το σκοινί, μήκους περίπου 12-14 μέτρων, δένει με τρόπο που σταθεροποιεί τα κουδούνια στο σωστό ύψος και στη σωστή θέση για όση ώρα χρειαστεί. Τέλος, ασφαλίζεται με έναν δυνατό κόμπο. Οι έμπειροι που ντύνουν τα κουδούνια ζητούν από τον μεταμφιεσμένο να τα χτυπήσει μερικές φορές ώστε να ελέγξουν τον ήχο και την κίνηση. Αν χρειάζεται, κάνουν διορθώσεις για το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Αφού φορεθούν όλα τα μέρη της μεταμφίεσης, στη συνέχεια λαμβάνει χώρα το βάψιμο των χεριών και του προσώπου. Για το βάψιμο, ελλείψεις τάχτης από φούρνους και σόμπες, στην εποχή μας χρησιμοποιούνται καρβουνάκια θυμιατίσματος λιωμένα με νερό. Το μείγμα απλώνεται με επιμέλεια στο πρόσωπο και στα χέρια και επιδιώκεται η πλήρης κάλυψη αποσκοπώντας τη δημιουργία μιας επιτυχημένης μάσκας κάτω από τη δερμάτινη μάσκα. Το τελευταίο στάδιο είναι η τοποθέτηση της μάσκας. Η μάσκα είναι ένα μεταλλικό στεφάνι ντυμένο με δέρμα τράγου, με 2 κέρατα βιδωμένα επάνω του. Φοριέται έτσι ώστε να μην ενοχλεί, αλλά λόγω βάρους και ζέστης, ο αράπης συχνά τη βγάζει για να παίρνει αέρα. Με τη μάσκα και τα κουδούνια, είναι έτοιμος να ζήσει το Μπάμπιντεν, όπως μόνο όποιος τα έχει φορέσει μπορεί να το νιώσει. Οι πετρουσιώτες λένε πως με το χτύπημα των κουδουνιών ξυπνούν τη γη και κινητοποιούν τη φύση. Ο δυνατός, ξεσηκωτικός ήχος, η βαριά μυρωδιά των ακατέργαστων δερμάτων και η καρναβαλική, σχεδόν γκροτέσκο εμφάνισή τους δημιουργούν μια μοναδική αισθητηριακή εμπειρία που αφυπνίζει τις πιο βαθιές και αρχαίγονες δυνάμεις μέσα μας. Στην Πετρούσα, το Μπάμπιντεν δεν είναι απλώς ένα έθιμο. Είναι η καρδιά της κοινότητας. Τα κουδούνια,
Οι μεταμφιέσεις και ο παλμός του χωριού ζωντανεύουν μια παράδοση που φέρνει τους ανθρώπους κοντά και γεμίζει τον τόπο ζωντάνια. Στις 6, 7 και 8 Ιανουαρίου σας καλούμε να βρεθείτε και εσείς εδώ. Να νιώσετε το ρυθμό, τη χαρά και την ενέργεια αυτής της μοναδικής γιορτής. Ελάτε στην Πετρούσα και ζήστε το Μπάμπι Ντεν από κοντά.